Συγγνώμη. Υπερκαρασυγκλώ να πω κι εγώ. Λοιπόν. Τι έκαναν για εμάς, δηλαδή με θέλετε τόσο στο Σταρ. Θα μείνω στο Σταρ αφού με θέλουν τόσο, Βίκυ μου. Θα μείνω αυτό. Κάτσε αγάπη μου, εδώ μαζί μας. Εδώ θα μείνω, δεν θα φύγω. Για πείτε, να Έλενα, πώς αισθάνεστε για γιατί όλα? είσαι Σταρ. Και είσαι Σταρ. Απλά εγώ αυτό που λέμε τόσο καιρό στα αγόρια, νομίζω ήρθε η στιγμή να το πω και σε ένα κορίτσι. Μαριάννα, νιώθω ότι παρόλο που στο πρόσωπο μας ξεγελάς κάποιες φορές, είσαι πολύ κλειδωμένη. Έχει γίνει του κλειδώματος λοιπόν απόψε. Έχει γίνει του κλειδώματος απόψε γιατί βλέπω πολλές δυσκολίες. Ενώ ξέρεις ότι είσαι από τις αγαπημένες μου, το ξέρεις ότι σε στηρίζω, γιατί μου αρέσει η τρέλα σου, μου αρέσει αυτό που κάνεις και βλέπω την προσπάθειά σου. Σήμερα έβλεπα τόσο πολύ το Σπύρο, ήταν τόσο μεγάλη η διαφορά σας. Δηλαδή μου τράβηξε, ενώ δεν βλέπω ποτέ τους χορευτές. Κοιτάω τους διαγωνιζόμενους. Σήμερα ο Σπύρος μου τράβηξε το μάτι γιατί ήσουν πολύ χαλαρή. Μπράβο για το Σπύρο λοιπόν. Εγώ θα πω. Εντάξει, το Σπύρο τον ξέρουμε, χορεύει εκπληκτικά. Απλά θέλω να σου πω ότι εσύ, που συνήθως με κερδίζεις με τη θεατρικότητά σου, με τα νάζια σου, με το κάτι σου, σήμερα δεν με κέρδισες. Και δεν ήσουν πολύ δυνατή. Η αλήθεια είναι ότι να πω κάτι. Συγγνώμη. Ναι. Την ενοχλούσε λίγο το φόρεμα, άρχισε να πέφτει. Συγγνώμη, δεν θέλω να δικαιολογηθώ πραγματικά. Απλά νομίζω είδε όλη η Ελλάδα αυτή τη στιγμή τι συνέβαινε με το φόρεμα. Ναι, ξέρεις τι. Έβγαινε το σουτιέν έξω από το φόρεμα, έμπαινε το σουτιέν έξω από το φόρεμα, έπρεπε να ασχοληθώ με το φόρεμα. Είναι μια μάνα εδώ που έχει ένα παιδί και δεν τη βλέπει. Η μάνα τι θα δει, ο πατέρας από το σπίτι. Ναι, σε καταλαβαίνω γιατί το να μην χορεύεις με ένα ρούχο που σου είναι άνετο, το καταλαβαίνω σε γυναίκα πάρα πολύ. Γιατί δεν αλλάξατε ρούχο? Απ' την άλλη όμως, θα πω δικαιολογία. Θα χορέψεις με ό,τι ρούχο σου έχει έρθει, όσο καλύτερα μπορείς. Έχετε δίκιο, σαφώς. Έτσι, θα δώσεις αυτό. Αυτό έγινε σήμερα. Νιώθω ότι δεν μου έδωσες το 100% και περίμενα με αυτό το τραγούδι, με αυτό το χορό, να τα σπάσεις, βρε Μαριάννα. Έχετε απόλυτο δίκιο. Δεν το λέμε σαν δικαιολογία, προς Θεού. Η αλήθεια λέγεται. Έχεις ένα δίκιο κάτι. Δεν μου άρεσε το twerk, μπορούσες και να μην το κάνεις. Το κομμάτι αυτό. Την κίνηση αυτή την... Αυτό στο πάτωμα λέτε. Ναι. Θα μπορούσε και να λείπει αυτό. Αυτό έτσι το αφήνω έτσι. Μαρίνα, η οποία κοιτάει κάτω.